Να δω κι εγώ καλά, ήταν μόνο ο Ταχτσίδης στο τείχος και ήταν πάρα πολύ εκτευρισμένοι και οι δύο. Το φώναζαν και στο Γεωργία που παίζει στο δεξιά άκρο της άμυνας να το μεταφέρει στους υπόλοιπους, να μην ξανασυμβεί. Για μία ακόμη φορά με χώρο, προβολή από τον Σκόκο. Δεν καταφέρνει ο Κυπουρός να συγκρατήσει την μπάλα. 3-1 με τον Τζιμπούρ για την ΑΕΚ στο 40ο λεπτό. Η Ένωση παίρνει σημαντικό προβάδισμα 2 τερμάτων σε αυτό το εκρηκτικό τρίλεπτο που είχε μεταξύ 38 και 40. Ο Μαϊστόροβιτς πριν από 2 λεπτά έδωσε το προβάδισμα στην ΑΕΚ και τώρα αλληλοσυγχαίρεται με τους συμπαίκτες του. Αυτή τη φορά ήταν πάρα πολύ καλή η σέντρα του Γεωργία, πολύ καλύτερη από τις προηγούμενες φορές που είχε επιχειρήσει, και αυτό έδωσε το δικαίωμα στον Σκόκο να κάνει την προβολή. Ο Κυπουρός με υπερένταση έδιωξε αλλά δεν κατάφερε να απομακρύνει την μπάλα και από πολύ κοντά ο Τζιμπούρ δεν είχε κανένα πρόβλημα να πετύχει το δεύτερο προσωπικό του γκολ για σήμερα και το τρίτο για την ΑΕΚ. Εδώ και ένα ωραίο τελειώνει